Χαίρετε, αγαπητοί μας φίλοι. Όπως ξέρουμε, 4 είναι τα Ευαγγέλια και 4 οι Ευαγγελιστές. Τα Ευαγγέλια γράφτηκαν από 4 διαφορετικούς ανθρώπους. Έχετε δει άλλο βιβλίο να είναι γραμμένο από 4 συγγραφείς? Σπανίως θα το δούμε αυτό. Το Ευαγγέλιο όμως είναι έτσι. Είναι γραμμένα από 4 διαφορετικούς ανθρώπους. Ο πρώτος είναι ο Ματθαίος, μαθητής του Χριστού, ο οποίος ήταν τελώνης και έγινε ακόλουθος του Χριστού. Μόλις του είπε ο Χριστός ακολούθησέ με, τον ακολούθησε. Ο δεύτερος Ευαγγελιστής είναι ο Μάρκος. Ο Μάρκος ήταν ακόλουθος του Αποστόλου Πέτρου. Και έγραψε και αυτό στο δικό του Ευαγγέλιο. Κατά Μάρκον, κατά την άποψή μου, πώς τα είδα εγώ. Βεβαίως, οι μαθητές και οι Ευαγγελιστές, αυτοί που γράψαν τα Ευαγγέλια, γνωρίζανε πολύ καλά ο ένας τον άλλον, γνωρίζανε πολύ καλά τι έχει γράψει και αυτά ήταν με σύμφωνη απόφαση όλων των Αποστόλων. Δεν έγραψε ο καθένας αυτά που νόμισε, αλλά αυτά που πραγματικά ίσχυαν ως λόγος του Ιησού Χριστού, άρα λόγος του Θεού. Προσέχτε ότι οι 4 Ευαγγελιστές στα κορυφαία δόγματα, όπως είναι η Αγία Τριάδα, η ενανθρώπιση του Θεού Λόγου, όπως γράφει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, έτσι που αρχίζει και είναι και ο αγαπημένος μας ο Ευαγγελιστής Ιωάννης που έγραψε στην Πάτμο. Λοιπόν, έγραψαν με μια κοινή συνισταμένη, θα λέγαμε. Οι ελάχιστες διαφορές δεν αφορούν ζωτικά θέματα της πίστεως, αλλά κάποιες παρατηρήσεις. Δηλαδή, μπορεί ένας να είδε 2 τυφλούς. Ο άλλος στην ίδια περίπτωση να γράφει για 1 τυφλό. Ή στην Ιερουσαλήμ, ή στην Καπερναούμ, ο τυφλός της Καπερναούμ, της Ιερουσαλήμ κλπ. Αυτό δεν μας χαλάει σε τίποτα, διαβάζοντάς το. Δεν είναι ανάγκη να έχουν τεράστια επαφή οι Ευαγγελιστές σε όλα τα θέματα, αρκεί που δεν ξεφεύγουν από τα ζωτικά θέματα του χριστιανισμού, που είναι τα δόγματα. Αυτά που σας είπα προηγουμένως είναι το τριαδικό δόγμα, το δόγμα της ενανθρωπίσεως του Χριστού, το δόγμα της υπάρξεως του Αγίου Πνεύματος, Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα, και το δόγμα της αϋπερθενίας της Θεοτόκου. Είναι από τα κύρια δόγματα τα οποία πρέπει να ξέρει κάθε χριστιανός και αναφέρονται και στο πιστεύω. Αν μας πει κάποιος, αυτά εσύ από πού τα βγάζεις? Να τα βγάζουμε από τα Ευαγγέλια και από το πιστεύω. Εκεί περιέχονται συνοπτικά πολλά από τα πράγματα που υπάρχουν μέσα στο Ευαγγέλιο. Τα κυριότερα δηλαδή σημεία. Από τον αγαπημένο λοιπόν μαθητή του Χριστού, τον Ιωάννη, που έγραψε το μεν Ευαγγέλιο στην Έφεσο και την Αποκάλυψη την συμπλήρωσε μεγάλος όν, 85-87 χρονών από ό,τι λέει στο ιστορικό, στην βιογραφία του Αγίου. Λοιπόν, ο Ιωάννης είναι ο αγαπημένος μαθητής του Χριστού και είναι και ο αγαπημένος μαθητής ο δικός μας, εμού του ιδίου και άλλων. Λέγεται Θεολόγος. Οι άλλοι δεν έχουν τον τίτλο του Θεολόγου, αν και θεολογούν, βέβαια, αλίμονο. Αλλά ο Ιωάννης είναι ο μόνος ο οποίος λέει «και Θεός είναι ο Λόγος». Ο Λόγος είναι ο ενανθρωπίσας Ιησούς Χριστός, ο οποίος από Υιός του Θεού γίνεται Υιός του ανθρώπου. Και είναι και Θεός και άνθρωπος.
Αλλά κοιτάξτε, ενανθρώπισε λέει ο λόγος του Θεού και Θεός. Και Θεός είναι ο λόγος. Εκεί κλείνει το στόμα όλων οι οποίοι θεομαχούν και λένε τον Χριστό ότι ήταν μόνο άνθρωπος και όχι Θεός. Ο Ιωάννης μας το λέει καθαρά. Καθαρότερα δεν γίνεται. Και Θεός είναι ο λόγος. Βλέπετε. Έχει γράψει τα αργότερα λόγια που έχει πει ο Χριστός, τα έχει γράψει ο Ιωάννης. Ένα τεράστιο μονόλογο στο 14ο κεφάλαιο, η αρχιερατική προσευχή του Χριστού, που είναι απλά και συγκινητικά λόγια, που τα απευθύνει στους μαθητές του λίγο πριν τη σύλληψή του, την τεράστια ταλαιπωρία και τη σταύρωση και την Ανάστασή του. Τους τα λέει όλα. Μόνο που τους λέει ότι τώρα εσείς δεν μπορείτε να καταλάβετε αυτά που σας λέω, αλλά θα έρθει το Πνεύμα το Άγιο, θα σας τα υπενθυμίσει αυτά και θα τα καταλάβετε πλήρως. Και όντως ήρθε το Πνεύμα το Άγιο, κατέβηκε την Πεντηκοστή και από τότε οι μαθητές γίνανε διδάσκαλοι της ανθρωπότητας. Και συνέλαβαν στα δίχτυα τους όχι ψάρια πια, παρά ανθρώπους. Πώς αρχίζει λοιπόν αυτός ο μονόλογος που κάνει ο Χριστός και μιλάει στους μαθητές του? Λέει, μη ταράζετε η καρδιά σας. Πιστεύετε στο Θεό και σε μένα πιστεύετε. Στην οικία του πατέρα μου υπάρχουν πολλές μονές, πολλές κατοικίες. Και εγώ πηγαίνω για να σας ετοιμάσω τόπο. Πηγαίνω για να σας ετοιμάσω κατοικία. Είναι συγκινητικό. Και πάλι θα έρθω να σας πάρω πλησίον μου εκεί που είμαι κι εγώ. Τους παρηγορεί. Γιατί επρόκειτο να τον χάσουν. Μετά το θάνατό του μπορεί να είχαν μεγάλη απογοήτευση. Τους λέει όμως θα σας ξαναδώ. Και όπου εγώ πηγαίνω λέει ξέρετε και τον δρόμο ξέρετε που οδηγεί εκεί. Τότε ο Θωμάς, ο οποίος με έχει ελληνικό όνομα μάλλον, γιατί όταν πήγαν οι Έλληνες και είπε ο Χριστός ελήλυθεν η ώρα με τους Έλληνες τον δοξαστό, με τον Φίλιππο και τον Θωμά πήγανε οι Έλληνες, επειδή άκουσαν τα ονόματα αυτά, ίσως μιλάγανε τα ελληνικά, ίσως ήταν πιο οικοί με τους Έλληνες που υπήρχαν στις περιοχές αυτές κλπ. Μερικοί λένε ότι ήρθαν από την Αθήνα αυτοί να τον... Ο Ιωσήφ ο Πατοπεδινός λέει ότι αυτοί ήταν απόγονοι των αυτών που πίστευαν στο Σοκράτη, που είχε πει ο Σοκράτης ότι θα έρθει κάποιος πολύ δικός του Θεού να μας ξυπνήσει, άνδρες Αθηναίοι, διότι κοιμόμαστε. Λοιπόν, ο Θωμάς λοιπόν, ένας από τους μαθητές του, είπε «Κύριε, δεν ξέρουμε που πηγαίνεις και πώς θα μπορούμε να ξέρουμε και την οδό». Και εκείνη τη στιγμή ο Χριστός λέει τα εξής αποκαλυπτικά λόγια τα οποία έχουν γραφτεί παντού. «Εγώ είμαι ο οδός, η αλήθεια και η ζωή. Ουδής έρχεται προς τον Πατέρα παρά μόνο μέσω εμού». Εκεί κάπως το κλείνει το θέμα. «Εάν με γνωρίζατε, καλά και τον πατέρα μου θα γνωρίζετε», του συνεχίζει και τους λέει. Από τώρα ήδη μέσω εμού γνωρίζετε και είδατε αυτόν». Τους φαίνονται ενηγματικά τα λόγια. Πώς είδαμε τον πατέρα? Μα βλέποντας τον Ιησού Χριστό βλέπουμε τον πατέρα. Γιατί τι λέει? Ο Φίλιππος μετά παίρνει το λόγο και λέει «Κύριε, δείξε μας τον πατέρα και αρκεί σε μας αυτό». Και ο Χριστός το απαντάει, «Φίλιππε, τόσο καιρό είμαι μαζί σας και δεν με γνώρισες ακόμα. Δεν κατάλαβες δηλαδή τι είμαι εγώ. Φίλιππε, εκείνος που έχει δει εμένα, είδε και τον πατέρα. Και πώς λέγεις εσύ ότι δείξε μας τον πατέρα? Δεν πιστεύεις ότι εγώ είμαι στον πατέρα μέσα και ο πατήρ είναι μη εστί?
μέσα μου είναι ο Πατέρας. Και τα λόγια τα οποία σας λέω, δεν τα λέω από τον εαυτό μου, τους λέει ο Κύριος, αλλά ο Πατέρας που μένει μέσα μου, αυτός εκτελεί όλα τα έργα. Εδώ βλέπουμε μια ταύτιση του Ιησού Χριστού με τον Πατέρα. Ο Πατήρ και ο Υιός. Ο Πατήρ μιλάει και ο Υιός εκτελεί τα έργα επάνω στη γη. Είναι πιθύνιος πλέον σαν άνθρωπος στον Πατέρα. Και συνεχίζει. Πιστεύετε ότι εγώ είμαι μέσα στον Πατέρα και ο Πατέρας είναι μέσα μου. Ιδάλλως, από τα έργα αυτά που κάνω, να πιστέψετε σε μένα. Αμήν λέγω ημίν, ο πιστεύων σε μένα και αυτός τα ίδια θα κάνει και περισσότερα θα κάνει, διότι εγώ πηγαίνω προς τον Πατέρα. Παράξενα λόγια, τα ίδια και περισσότερα. Βεβαίως ο Χριστός έκανε 3 χρόνια. Οι μαθητές κάνανε 30-40 χρόνια ο καθένας έργα. Και ό,τι μου ζητήσετε στο όνομά μου, θα το κάνω για να δοξαστεί ο Πατέρας μέσα στον Υιό. Εάν κάτι ζητήσετε στο όνομά μου, του λέει ο Χριστός, θα το κάνω. Αυτό έχει προέκταση και σε εμάς. Βεβαίως, δεν πρέπει να ζητήσουμε πράγματα τα οποία δεν μας συμφέρουν. Δεν σου δίνει πλούτο ο Θεός για να σε καταστρέψει. Δεν σου δίνει αυτά που εσύ νομίζεις ότι είναι καλά για σένα. Αλλά ξέρει αυτός από αυτά που λες εσύ τι θα διαλέξει να σου δώσει. Κάτι που να μην σε καταστρέψει. Εάν με αγαπάτε, συνεχίζει ο Κύριος, τηρήσετε τις εντολές μου και εγώ θα παρακαλέσω τον Πατέρα και άλλον βοηθό και παράκλητο, προσθέτει, θα σας δώσει. Ο παράκλητος λοιπόν εδώ πέρα είναι πρόσωπο. Ο παράκλητος. Και θα μείνει μαζί σας τον αιώνα. Ποιος είναι ο παράκλητος? Το πνεύμα της αληθείας. Το Άγιο Πνεύμα λέγεται ο παράκλητος. Με ουσιαστικό, όχι με ουδέτερο το πνεύμα το Άγιο σκέτα, αλλά είναι ο παράκλητος, λέει το Άγιο Πνεύμα. Δηλαδή, το άλλο πρόσωπο της θεότητος. Πατήρ, Υιός και Άγιον Πνεύμα. Αυτό που πολλές κόσμος δεν μπορεί να το λάβει, διότι δεν το βλέπει, ούτε και το γνωρίζει. Θα το πάρετε εσείς. Εσείς όμως το γνωρίζετε αυτό, ότι μένει πλησίον σας και θα κατοικήσει και μεταξύ σας και μέσα σας. Μιλάει για την Πεντηκοστή, που έρχεται το Πνεύμα και κατοικεί μέσα στους Αποστόλους. Πού να τα καταλάβουν αυτά πριν γίνουνε? Εμείς τα διαβάσαμε και κάπως τα μάθαμε, και πολλές φορές για να τα καταλάβουμε. Ο Χριστός όμως ξέρει ότι αυτοί δεν τον πολύ καταλαβαίνουν. Αλλά τους τα λέει για να τα εννοήσουν όταν γίνουν αυτά τα πράγματα και θα το πει αυτό. Και συνεχίζει. Δεν θα σας αφήσω ορφανούς διότι θα έρθω πάλι σε εσάς. Δεν ήρθε μετά την Ανάστασή του στους μαθητές και τους είδε. Εσείς όμως δεν με βλέπετε. Με τα μάτια της ψυχής θα με βλέπετε, πως εγώ ζω και εσείς δίσετε. Εδώ μιλάει για μετά την ανάληψή του, που έρχεται μέσα τους μια ζωντανή παρουσία και καταλαβαίνουν ότι ο Χριστός δεν τους έχει αποχωριστεί. Μεγάλο πράγμα να ξέρει κανείς ότι έχει τον Χριστό δίπλα του, μέσα του, παντού. Και εκείνη τη μέρα λέει θα μάθετε και θα γνωρίσετε ότι εγώ είμαι μέσα στον Πατέρα και εσείς μέσα μου και εγώ μέσα σας. Η ενότητα. Εκείνος που έχει τις εντολές μου, αυτός με αγαπά. Όποιος με αγαπάει, θα τον αγαπήσω κι εγώ και θα του μεταδώσω τον εαυτό μου. Θα καταστήσω τον εαυτό μου φανερός αυτόν. Τι λέει εδώ? Δεν αγαπάς τον Χριστό, δεν θα τον εμάθεις. Αγαπάς τον Χριστό, σιγά σιγά θα σου αποκαλύπτεται.
κατά το μέγεθος της ταπεινώσεως και της πίστεως που έχεις στο Χριστό, θα έρχεται και θα σου αποκαλύπτεται συνέχεια ο Χριστός. Είναι άπειρη η γνώση του Χριστού βεβαίως, αλλά αυτό που θα σου δίνει κάθε μέρα ή κάθε ορισμένα χρονικά διαστήματα θα είναι τόσο μεγάλο που θα σε κάνει, θα αρκεί για σέναν τόσο πολύ που θα νομίζεις ότι αναγεννήθηκε η ψυχή σου. Θα αισθάνεσαι ότι είσαι δίπλα στο Χριστό, όπως αισθάνονται οι Άγιοι, ότι είναι δίπλα στο Χριστό. Μεγάλο πράγμα αυτό, δεν είναι μικρό πράγμα αυτό, να αισθάνεσαι την παρουσία του Χριστού. Θα μου πεις, στην προσευχή και στην εκκλησία δεν αισθανόμαστε την παρουσία του Χριστού, την αισθανόμαστε. Αλλά εδώ είναι κάτι διαφορετικό. Δεν είναι μόνο την Κυριακή, είναι όλες τις στιγμές της ζωής του ανθρώπου που έχει το Χριστό κοντά του, μέσα του, δίπλα του, στην αναπνοή του. Το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν, αυτό φέρνει κοντά τον άνθρωπο στο Χριστό. Η Αγία Κοινωνία φέρνει κοντά τον άνθρωπο στο Χριστό. Γιατί κοινωνάμε? Για να έρθουμε σε επαφή όσο γίνεται περισσότερο με τον Κύριο. Εκείνος που έχει τις εντολές μου, αυτός με αγαπά. Σ' αγαπάω Χριστέ μου, λέει ο άλλος. Ναι, τηρείς τις εντολές του Χριστού. Το μέγεθος της αγάπης σου είναι η τήρηση των εντολών. Όταν αγαπάς έναν άνθρωπο, τηρείς αυτά που σου λέει. Θέλω να μου βρεις το τάδε βιβλίο, λες ένα φίλο, αγαπημένο φίλο. Πάει και στο βρίσκει και στο φέρνει. Δεν αδιαφορεί. Αυτό δείχνει το ενδιαφέρον, η αγάπη του. Σου λέει αυτός, θέλω να έρθεις στο σπίτι μου να κάτσουμε 2 ώρες να μιλήσουμε. Είτε επειδή είμαι στεναχωρημένος, είπε, θέλω να μιλήσουμε και λίγο θεολογικά και λίγο το ένα και λίγο το άλλο. Θα πας γιατί τον αγαπάς. Θα αφήσεις τις δουλειές στη μέση, δεν θα μαγειρέψεις που λέει ο λόγος, δεν θα ασχοληθείς με τον κήπο σου, με οτιδήποτε. Δεν έχουμε τώρα κήπος, εδώ το λέω έτσι. Μας κλείσανε στην Αθήνα και δεν έχουμε τα πιο ζωτικά πράγματα, κάνω μια παρένθεση. Δεν έχουμε ήλιο, δεν έχουμε φως, εκτός εξαιρέσεων. Α, αυτοί που έχουν τα αρετρέα, ας πούμε, έχουν ήλιο. Εμείς όμως δεν έχουμε, οι περισσότεροι. Δεν έχουμε αέρα καθαρό. Πουλήσαμε τα καλύτερα πράγματα, τον αέρα, τον ήλιο, το καθαρό νερό, τη φύση, τα πουλιά, τα δέντρα και κλειστήκαμε μέσα στην Αθήνα, στα διαμερίσματα. Ας συνεχίσουμε. Λέει αυτός που με αγαπά λοιπόν εκτελεί τις εντολές μου. Και αυτός θα αγαπηθεί από τον Πατέρα μου. Και θα τον αγαπήσω και θα τον μεταδώσω, θα του μεταδώσω τον εαυτό μου. Θα καταστήσω τον εαυτό μου φανερό σε αυτόν. Πόσο λοιπόν πάσχουμε από αυτή την παρουσία του Χριστού εμείς. Πρέπει να αισθανόμαστε αυτή την παρουσία. Πρέπει σιγά σιγά να τον κάνουμε τον Χριστό έναν άνθρωπο δικό μας. Είναι ο Θεός μας. Είναι η ψυχή μας. Είναι η αγάπη. Είναι η αλήθεια. Είναι αυτό που προηγουμένως είπε. Τόσο καιρό είμαι μαζί σας, δεν με γνωρίσατε, ότι εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Είναι κουβέντες που τις έχει πει κάποιος άλλος. Ποιος άλλος είπε εγώ είμαι αλήθεια και η ζωή? Υπάρχει κάποιος που δεν τον ξέρουμε στην ιστορία που να είπε αυτά τα λόγια? Αυτά τα λόγια όμως τα υπεράσπισε ο Χριστός με τη δράση του, που έκανε χιλιάδων ανθρώπους καλά από αρρώστιες και από δεινά, που ανέστησε 3 νεκρούς. Τον ιό της χείρας, την κοπέλα, το παιδάκι, τη 12χρονη κόρη του Ιαΐρου και το φίλο του το Λάζαρο, ο οποίος ήταν μια ζωντανή παρουσία. Ο Λάζαρος ήταν μια ζωντανή απόδειξη του ότι ο Χριστός
ανέστενε νεκρούς. Και πήγε και έζησε περίπου 40 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, ή 30 ή 40, ή 39-29 χρόνια έζησε ο Λάζαρος μετά την Ανάσταση, που του χάρισε ο Χριστός στα Ιεροσόλυμα. Βλέπετε πράγματα. Και το ξέρουν όλοι οι Κύπροι αυτό, γιατί στην Κύπρο έζησε ο Λάζαρος τόσα χρόνια. Γι' αυτό και η Κύπρος έχει μια επαφή με τον χριστιανισμό πιο μεγάλη από την υπόλοιπη Ελλάδα, νομίζω. Και τώρα μιλάει ο Ιούδας, όχι ο Ισκαριώτης, ο άλλος Ιούδας, ο Κανανίτης. Και τι θα συμβεί όταν εμφανίσει τον εαυτό σου σε εμάς και όχι στον κόσμο? Σου λέει, θα εμφανίσει τον εαυτό σου, λέει, σε εμάς, όχι στον κόσμο. Σα, οι άλλοι δεν σε δούνε. Δεν εμφανίζεται μετά την Ανάστασή του Χριστός σε όλους. Δεν εμφανίζεται στους εχθρούς του, για να μην τους κάνει την κόλασή τους μεγαλύτερη, αν δεν τον εμπιστέψουν. Και τι κάνει? Απαντάει ο Χριστός. Εάν κάποιος με αγαπά και το λόγο μου τηρήσει με αφοσίωση, τότε ο Πατήρ μου θα αγαπήσει αυτόν και θα έρθουμε σε αυτόν και θα κατοικήσουμε σε αυτόν μονίμως. Σαν έμψυχο ναό. Είδατε που είπε ότι, και ο Απόστολος Παύλος το λέει, ότι ο άνθρωπος είναι ο έμψυχος ναός του Θεού. Κατοικητήριο του Αγίου Πνεύματος. Εάν το δέχεται ο άνθρωπος, το Πνεύμα του Άγιου κατοικεί στον άνθρωπο. Αν το αποδιώχνει, έρχεται ο δαίμονας και κατοικεί. Λαμβάνει μια θέση εκεί, τη θέση που θα έπαιρνε ο Θεός αν τον ήθελε. Αυτός που δεν με αγαπάει, δεν φυλάει τους λόγους μου. Και ο λόγος που εσείς ακούετε δεν είναι δικός μου λόγος, αλλά ο λόγος του Πατέρα μου που με έστειλε να τον πω σε εσάς. Τι ωραία. Τι όμορφα που μιλάει ο Χριστός και κατανοητά σε ανθρώπους που τα μισά καταλαβαίνουν εκείνη τη στιγμή, γιατί δεν ξέρουν τα γεγονότα που θα συμβούν αργότερα. Θα φύγω και θα ξανάρθω, δεν το καταλαβαίνουν αυτό. Ο λόγος που εσείς ακούτε δεν είναι ο δικός μου λόγος, αλλά ο λόγος του Πατέρα μου που με έστειλε να σας τον πω. Αυτά σας τα είπα όσο βρίσκομαι μαζί σας. Ο δε παράκλητος, το πνεύμα της αληθείας, γιατί μερικοί αιρετικοί λένε το Άγιο Πνεύμα είναι ενέργεια του Θεού, σαν τον ηλεκτρισμό, δηλαδή εδώ σου λέει είναι πρόσωπο, ο παράκλητος, το πνεύμα της αληθείας, το Άγιο Πνεύμα, το οποίο θα πέμψει ο Πατέρας στο όνομά μου, εκείνος θα σας διδάξει τα πάντα όσα σας έχω πει εγώ. Να κάνω μια παρένθεση. Ο Χριστός λέει ότι το Άγιο Πνεύμα πέμπεται από τον Υιό, αλλά είναι από τον Πατέρα το Άγιο Πνεύμα. Αποστέλλεται από τον Υιό. Δεν εκπορεύεται από τον Υιό. Η εκπόρευση του Αγίου Πνεύματος σε άλλο σημείο του Ευαγγελίου λέει ότι γίνεται από τον Πατέρα, όχι από μένα. Έτσι λοιπόν τα δόγματα είναι ότι ο Υιός είναι γεννητός από τον Πατέρα, όχι εν χρόνο, αχρόνος. Και αφού δεν υπάρχει χρόνος, άμα Υιός, άμα Πατέρας, λένε οι Άγιοι της Εκκλησίας, οι Πατέρες της Εκκλησίας. Λοιπόν, το Άγιο Πνεύμα είναι εκπορευόμενο εκ του Πατρός και όχι εκ του Υιού, όπως έγινε το Φιλιόκβε και έγινε αυτή η διαμάχη τότε που ήταν αιτία κιόλας να γίνει το σχίσμα. Υπήρχαν άλλες αιτίες βέβαια, αλλά εκεί βρήκανε οι δυτικοί αφορμή να υποστηρίξουν ένα δόγμα παράξενο για να ξεχωρίσουν από μας, οι οποίοι κρατάμε τα απόλυτα δόγματα, η απόλυτη αλήθεια της Ορθοδοξίας που δεν την έχει καμία άλλη από τις λεγόμενες χριστιανικές εκκλησίες. Δεν είναι εκκλησίες, μία είναι εκκλησία. Οι Προτεστάντες δεν είναι εκκλησία. Οι Καθολικοί δεν είναι εκκλησία. Οι πατέρες θεσπίσαν τους Καθολικούς ως αιρετικούς. Και είχαν επιτίμιο όσοι πηγαίνανε με τους. Τώρα αυτά φαίνονται περίεργα στην
εντός εισαγωγικών δημοκρατική ανθρωπότητα και ιδίως στη δημοκρατική Ελλάδα, η οποία πρέπει να ξέρει ποιοι είναι οι σωστοί χριστιανοί και ποιοι είναι οι παράδρομοι χριστιανοί. Ο Παράκλητος λοιπόν, το πνεύμα της αληθείας που θα πέμψει ο Πατέρας στο όνομά μου, εκείνος θα σας διδάξει τα πάντα όσα σας έχω πει εγώ. Και δεν θα το διαβάσουμε όλο, αλλά λίγο ακόμα. Σας αφήνω ειρήνη, την ειρήνη τη δική μου, σας δίνω εσάς. Όχι καθώς ο κόσμος σας δίνει, τι ειρήνη δίνει ο κόσμος. Αυτή για την ειρήνη των μεγάλων, ο μη πόλεμος είναι ειρήνη. Εδώ μιλάμε για την ψυχή τώρα. Αν δεν έχεις τον Χριστό μέσα, δεν μπορεί να έχεις ειρήνη. Επειδή σου πούνε τα νέα ότι δεν έχουμε πόλεμο και ας πούμε ότι δεν μας εμποδίζει κανένας στα πολιτικά, στα στρατιωτικά και λοιπά. Αυτό δεν είναι η ειρήνη, αυτή η ειρήνη που πρέπει του ανθρώπου. Η ειρήνη πραγματική είναι η ειρήνη της καρδιάς, της ψυχής, η ψυχική ειρήνη. Αυτή είναι, λέει, η ειρήνη ο Χριστός. Να μην ταράζει την καρδιά σας και να μην δηλιάζει, λέει, γιατί σας δίνω τη δική μου ειρήνη. Ακούσατε ότι σας λέω, πηγαίνω και μετά έρχομαι σε εσάς. Πώς πηγαίνει? Πηγαίνει στα δεξιά του Πατρός, όπως λέμε στο πιστεύω. Και πώς έρχεται? Μυστικό το τρόπο στην καρδιά του κάθε πιστού, κυρίως των Αποστόλων στην αρχή και μετά των άλλων πιστών. Εάν με αγαπούσατε, θα χαιρόσαστε επειδή σας είπα πάω προς τον Πατέρα, διότι ο Πατέρας μου είναι μεγαλύτερος από μένα. Πώς είναι μεγαλύτερος από τον Χριστό? Τώρα μας έλεγε ότι είναι ο ένας μέσα στον άλλον. Ήταν ταυτότης, Υιός και Πατέρας. Ναι, μιλάει όσον αφορά τη θεϊκή του φύση εκεί. Εδώ μιλάει όσον αφορά την ανθρώπινη φύση. Κατά άνθρωπον, ο Θεός είναι μεγαλύτερος. Και αυτό να το διευκρινίσουμε ένα σημείο που πρέπει να το ξέρουμε. Και τώρα, σας τα είπα όλα, πρώτα και προτού να γίνουν, ώστε όταν γίνουν να πιστέψετε ότι σας τα έχω πει εγώ και να τα θυμηθείτε. Ξέρετε, αν σας πει κάποιος κάτι, όταν έρθει η στιγμή να επιβεβαιωθεί αυτό το κάτι, τότε θυμάστε και τα λόγια που σας είχε πει ο άλλος. Ή ο πατέρας, ή η μητέρα, ή ο θείος, ή ο αδερφός, ή κάποιος γνωστός. Θυμάστε τα λόγια του. Γιατί? Γιατί έγινε το γεγονός. Δεν θα πω πολλά, διότι έρχεται, μιλάει ο Χριστός, έρχεται ο άρχον του κόσμου τούτου, του κακού ο άρχον, διότι ο Σατανάς δεν είναι άρχον του κόσμου με την κυριολεξία, αλλά σε τους ανθρώπους του κόσμου, τους κοσμικούς δηλαδή, είναι ο αρχηγός. Και δεν έχω καμία εξουσία επ' εμού. Δεν έχει καμία εξουσία επ' εμού. Να το διαχωρίζει μια στιγμή. Και λέει ότι αυτός είναι του κάτω κόσμου και το, όσον του παραδίδονται σε αυτόν τον κόσμο είναι αρχηγός ο Σατανάς. Τους κάνει ό,τι θέλει. Γιατί είναι παραδομένοι σε αυτόν. Και τα βλέπουμε. Τα μεγάλα τζάκια και αυτοί οι κυβερνώντες, να μην τα ξαναλέμε, τα ξέρετε. Με ποιο το μέρος πηγαίνουν και ας κάνουν τους χριστιανούς μερικοί αυτούς. Λοιπόν, για να γνωρίσει γίνεται αυτό ο κόσμος ότι αγαπάω τον Πατέρα και ότι μου έδωσε εντολή ο Πατήρ μου έτσι να πράττω. Και κλείνει αυτή την ενότητα λέγοντας ας σηκωθούμε και ας πηγαίνουμε από εδώ. Φαίνεται ότι τα έλεγε όταν ήταν στο όρος των ελαιών, όταν τους έκανε την τελευταία κατήχηση πριν να τον συλλάβουν ή στη Γεστημανή μάλλον. Το πιθανότερο είναι, δεν μας γράφουν οι Απόστολοι, στην Γεστημανή σίγουρα έγινε η σύλληψή του, αλλά ο Ιωάννης δεν μας λέει πού υπόθηκαν τα λόγια αυτά. Συμπεραίνουμε όμως ότι είναι τα τελευταία λόγια, τα προχειρατιστήρια λόγια του Χριστού αυτά, πριν να τον πιάσουν οι αρχιερείς να τον σταυρώσουν. Εδώ συμπληρώθηκαν αυτά τα λεφτά που ήταν να σας μιλήσω. Σας ευχαριστώ που ακούσατε και να τα έχετε κατά νου αυτά τα λόγια, να ακούσετε αυτή την εκπομπή, όχι επειδή την έκανα ας πούμε εγώ, και δεν είναι τίποτα, αλλά επειδή είναι λόγια του Ευαγγελίου. Αυτό έχουν σημασία. Εμείς είμαστε, όχι, πώς να το πω, εκείνοι που τα διαβάζουμε αυτά τα λόγια. Δεν τα εφεύρηκαμε, δεν ήταν εφεύρημα εμείς, είναι από το Ευαγγέλιο αυτά τα λόγια. Κοιτάξτε το 14ο κεφάλαιο και θα δείτε εκεί που μιλάει για την αρχαιρετική προσευχή του Χριστού, λέγοντας αυτά τα λόγια που μόλις πριν
σας έδωσα, με τη μόνη διαφορά ότι δεν τα είπα στα αρχαία. Τα είπα σε μια κατανοητή γλώσσα που όλοι, ο καθένας μπορεί να καταλάβει περί τίνος πρόκειται. Είναι τα λόγια του Χριστού πριν από τα πάθος του. Μέχρι την επομένη μας εκπομπή, που αν θέλει ο Θεός θα είμαστε πάλι μαζί, να ζείτε με τη χαρά του Χριστού καθημερινά και να έχετε τον Χριστό σαν τον άξονα της ζωής σας. Και όπως λέει και ο πατήρ Πορφύριος, ο Χριστός να είναι το παν. Είναι το παν, αλλά να είναι και για μας το παν. Χαίρετε.